Κάτσε ρε μπρο, τι είναι αυτό. Είναι μια τεράστια. God damn! Και την πήρα! Όχι ρε μαλάκα, τι κάνεις ρε πουστή! Πόσο ηλίθιος είναι. Ωρε μαλάκα. Ναι μπρο. Κάποια ζώα δεν με πίστευαν. Λοιπόν, θέλω να πω στο κοινό ότι σε αυτό το βίντεο πραγματικά αισθάνομαι ότι δουλεύω. Αισθάνομαι ότι έχω να κάνω με πεντάχρονα. Με πεντάχρονα έχω να κάνω. Αισθάνομαι ότι εργάζομαι. Πολύ λίγα υλικά δεν είναι αυτά. Λοιπόν, τράβα εδώ πέρα τα υλικά. Είναι λίγα και καλά αυτά τα υλικά. Λοιπόν, ακούστε με τι θα Το ροδολίβανο πιστεύω θα Λοιπόν, κάνει. θέλω να αποκαλύψω το θα κάνει κρέας. καλό. Ή μάλλον όχι, δεν θα αποκαλύψω το κρέας. Θα πάω στο πλετεράκι. Α, δεν είναι αυτό το κρέας, έχει κι άλλο. Αυτό είναι το κρέας. Α, είναι τι θα βγάλεις. Να δεν ξέρεις τι είναι. Να, δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρεις τι είναι. Δεν είναι λαιμός χοιρινός. Είναι λαιμός χοιρινός. Αλλά τι λαιμός και πώς είναι αυτός. Τέλος πάντων, θα δεις μετά. Βάλεις στο blender, αυτό θα σου πω. Ου. Αυτό. Θα βάλεις 2 σκυλίδες σκόρδο. Θα Εντάξει, ψιλοκόψεις και Φέρε θα ένα βάλεις άπλετο. μέσα 2 σκυλίδες σκόρδο. Καλό κι αυτό. Τι κάνεις ρε μαλάκα, βγάλε μία πρώτα. Φέρε μου ένα χέρι, φίλε, με δουλεύω με τα χέρια. Χέρια έχεις, μυαλό νομίζω έχεις, πάρε μόνος σου. Τι το λέει αυτό. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος εχθές πήγε σε ένα πάρτι. Οκ, και πέρασε πάρα πολύ ωραία. Εντάξει. Αλλά επειδή δεν ήξερε το άτομο Ποιο άτομο. που έκανε το πάρτι. Όντως. Δεν το ήξερε. Δεν ήξερε. Κάτσε, αυτός που βγάλεις φώτο είναι. Η αδελφή του. Και δεν ήξερε τι δώρο θα πάει. Τι δώρο θα πήγαινε εσύ. Εγώ θα ρωτάω από τον Ένα αδερφό της. δονητή. Περίμενε, υπάρχουν τόσες επιλογές. Ένα δονητή. Ένα ντίλντο. Έχει διαφορά. Ένα βραχιολάκι ή ένα ποτό. Γρήγορα πες. Ένα ποτό. Λόρος. Εσύ τα πήγαινες. Έτσι πήγα ποτό και... Εσύ τι θα της πήγαινε. Εσύ το έπιες το ποτό. Εσύ τι θα πήγαινες Γιώργο. Δεν θα πήγαινε. Γι' αυτό είπα σε πάρει τη φλάκα. Γελάει μπρο. Πού το ξέρεις. Μαλάκα, Ανοίγω τις κελίδες σε μαλάκα, σκάσε ρε φίλε. κόψε τα τώρα. 4 και βάλτε εδώ. Χριστιανέ μου, αν δυνατόν. Ας σου λέγω τώρα για ένα Δυνατόν. 4, αλλά έχει χάρη. Λοιπόν, αυτή η συνταγή είναι. Την είχαν κάνει οι θρύλοι. Όπου θρύλοι ξέρετε ποιοι είναι. Και την είχα δει τότε και ήθελα να την κάνω από τότε. Και τώρα βρέθηκε η στιγμή να το κάνω Είναι τώρα. τόσο καλή με τέτοια υλικά. Είναι. Γάμισε, θα έχουμε και πατάτες. Α, Θα κάνουμε ένα ωραίο κυριακάτικο μεσημεριανό στο φούρνο. Μυρωδάτο, με τη σάλτσα του. μυρωδά το ξέρεις τι εννοούσα εγώ. Ναι, το ξέρω. Είναι το σήμα μου. Αυτή η ζακέτα τη φορά μόνο το. Γιατί να σου πω πως το είχα πάθει αυτό. Είχαμε πάει στα Ρακάδικα και την επόμενη μέρα ξέρναγα και Α, και έπεσε χλωρίνη. έτσι πως κοιμόμουν έτσι. Και ξαφνικά βγάζω στο πάτωμα τα πάντα, κάτι μπιφτάκια που δεν έφαγα ποτέ, κάτι κρασιά που δεν ήπια και η μάνα μου... Και να ήταν εκεί πέρα η ζακέτα. Όχι. Και η μάνα... Όχι, δεν το κάνω Χλωρίνη εγώ. ρε, είναι αυτό. Χαζός, εξής τι είναι χλωρίνη, εξής τι κάνει χλωρίνη στις μπλούζες. Είμαι ο χλωρίνη μαν. Και ξερνάω εκεί πέρα το πάτωμα και έρχεται η μάνα μου. Ρε Γιάννη, πάλι. Τα σκουπίζει. Και επειδή ήταν όπως ήτανε, βάζει χλωρίνη. Καλά είναι αυτό το σκόρδο. Ναι. Βάλε τώρα μαϊντανό, φύλλα μαϊντανού μέσα. Μετανό. Και επειδή η μάνα μου είναι full της καθαριότητας, βάζεις χλωρίνη. Πώς θα θες να ρίξω. Χωρίς αυτά ρε τα κλονάρια, τα φιλαράκια. Α, οκ. Και είχα ένα ματσάκι ρούχα. Ξέρεις αυτά τα ρούχα που τα πετάς σε μια καρέκλα, ρε παιδί μου, και τα είχε μεταφέρει κάπου αλλού. Και επειδή ο Κωνσταντίνος είναι καμένος, έρχεται στο σπίτι, στο δωμάτιό μου και παίζει LOL. Έτσι συνέχεια παίζει LOL. Οκ, παίζει LOL. Και μεταφέρει τα ρούχα μου από την καρέκλα στο κρεβάτι στο οποίο είχε ρίξει χλωρίνη η μαμά. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Εντάξει, γλύκο έπεσε. Ναι, αλλά κοίτα πόσο γαμάτη ζακέτα είναι αυτή. Γαμά αυτή η ζακέτα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μα δεν θα έχει χώρο. Ωραία, καλά είναι. Βάλε θυμάρι. Βάλε θυμάρι. Μάρι είναι ψεύτικη ρίγανη. Το θυμάρι είναι όχι συνταξιοδοτημένη ρίγανη. Δεν βλέπεις που έχει χάσει το χρώμα της, έχει χάσει το είναι της. Ισχύει αυτό. Την όρεξη. Ναι, Ότι είναι ότι παλιά ήταν ρίγανη, ξέρω δεν εγώ. ήταν ρίγανη. Πώς δεν θα ρίξει. Βάλε. Ωραία, βάλε και δεντρολίβανο. Κανονικά πρέπει να βάλεις κλονάρια, αλλά δεν βρήκα. Και βάζουμε αποξηραμένα. Υδρολίβανο. Ναι. Και βάζουμε. Φτάνει.
Και βάζουμε και λαδάκι. Και βάζεις και αλάτι. Βάλε αλάτι καλό. Βάλε. Μπράβο, φτάνει ρε μαλάκα. Μα μου λες βάλε. Μαλάκα, δεν σου πάνω. Κοπάνα το. Κάνε. Τα έπαιξε. Ω, δεν έχει τέλο να κόψει. Για βγάλε, για σήκωσε. Πάει ένα κουτάλι να κάντευε. Ωραία μυρίζει, Όντως μυρίζει. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να αποκαλύψω το κρέας. Μπρο, δεν είναι απλά μια μπριζόλα. Είναι απλά μια μπριζόλα, αλλά αποκάλυψε. Α. Την μπριζόλα που πάω εκεί πέρα στο χασάπι και μου λέει όχι! Εγώ θέλω να πάρω πανσέτα. Όχι, μου λέει, δεν πάρει πανσέτα. Να πάρει χοιρινό λαιμό, είναι καλύτερο για αυτό που θέλει. Θα κάνουμε το καλύτερο. Ω πάρε μαλάκα. Δεν βλέπω καν. Κάτσε ρε μπρο, τι είναι αυτό. Μπριζόλα. Είναι μια τεράστια. God damn! Δεν έχω την μπριζόλα. God damn! Είναι μια τεράστια μπριζόλα, Γιώργο, Στέλιο, Στάθη. Μα Όλα πες. αρχίσε μπρο. Και την πήρα! Πες μου θα γυρίσουμε εδώ μέσα και θα τη λήξουμε. Ναι, θα το τυλίξουμε και θα το κάνουμε ρολό. Θα κάνουμε ρολό, φίλε. Τι έγινε, είναι μια κεκαρία μπριζόλα ή όχι, βλάκα. Πω μπρο. Εντάξει μπρο, να ξέρεις μπρο με ενθουσίασες, μπράβο. Το έδωσε, το Μπράβο, έδωσε. μπράβο. Κάτσε κάθε πίστη σε σένα. Να ξέρεις μπρο όντως δηλαδή, λέω όχι. Πω μπρο, ο μπρο πλήρω να σου μπριζόλες. Ο μπρο έδωσε 22 ευρώ για μπριζόλα. Ναι. Ναι! Λοιπόν, Σε πιάσαν κορόιδο κάποιοι. βάλε αυτό τώρα τον έρωτα εδώ πάνω και τρίψτε με. Φτιάξε άλλο Κάτσε, τι συνήθινα. ξέχασα εδώ πέρα. Και δεν θα βάλουμε μόνο αυτό, θα το γεμίσουμε με Τυρί! Τυρί! κι άλλο γουρούνι. Καλό γουρούνι. Και τυρί. Το δέχομαι. Πολύ λίγο μου φαίνεται. Ναι, φτιάξε κι άλλο σύρουλα. Damn. Φτιάχνω κι άλλο. Όπου αυτό παίζει να βγει μπρο. Απίστευτα ωραίο. Που ενθουσιάστηκε. Δεν θέλει πάρα πολύ. Εντάξει, καλά είναι, θέλει άλλο. Καλά είναι, ισχύει. Θέλει από κάτω. Όχι ρε, μόνο από μέσα το κάνουμε. Μέσα από μέσα. Έτσι καλά, full καλό μασάζ. Θα σου βάλω λίγο ακόμα λάδι να γλιστράει. Τι ακούγεται. Χοιρινό, χοιρινές, χοιρινό. Χοιρινό, you didn't. Γιώργο, πώς τον έχεις. Πώς τον έχεις. Τι να πω, ποιον. Κάτσε, εσείς λέγεται. Έπεσε λίγο σαλάκι. Εντάξει μπρο, καλά είναι. Καλά είναι, είναι. καλά είναι. Πάλι λίγο αγαπητό. Λοιπόν, θα βάλουμε και λίγο ρίγανη. Όχι, λίγο πάπρικα, λίγο τέτοια. Τρίψε με τα αστήρευτα μπράτσα σου λεμόνι πάνω από το κρέας μου. Ξέρεις πως στίβεις λεμόνι, σωστά. Σίγουρα όχι έτσι μάλλον. Παίρνεις ένα πυρουνάκι. Ναι, γιατί άμα δεν μου χαλάσει ένα πυρούνι για να στύψει ένα λεμόνι δεν θα γίνει σωστή δουλειά. Αρχικά το κάνεις έτσι, πώς γουστάρεις. Ναι. Και τώρα κάνεις αυτό. Ω, έχουν πέσει 5 κουκούτσια. Θες άλλο ένα. Μπράβο ρε, φοβερός ρε. Μπράβο. Είχε ακόμα ένα κάπου, αλλά κάπου το έριξα τώρα. Έλα, πείτε, είχατε ξενερώσει στην αρχή. Λέτε, οκ, θα πάμε μπριζόλα. Με μπριζόλες. Να το, να το. Μπράβο, ρε φίλε, κάθε εβδομάδα τρώω. Ναι, πουτσα. Μπριζόλα πότε τρως. Κάθε 2 εβδομάδες. Λοιπόν, Θέλω τώρα ένα νεράκι. θα πάρεις αυτό και τα άλλες παγωτό. Θα βγάλεις τις φέτες και θα τις βάλεις από πάνω. Α, και πάπρικα βάλε ρε. Δηλαδή θα φτιάξουμε ρολό στην ουσία. Θα φτιάξουμε ένα... Αυτή η συνταγή καταρχάς είναι ιταλική και λέγεται πορτσέτα. Πορκέτα. Αλλά εμείς θα βάλουμε Πορκέτα. και φέτες μέσα, κάνουμε... Και λίγο ελληνικό. Λίγο, ναι. Λίγο Ελλάδα. Αυτό τώρα το βάζω έτσι παντού. Ή έτσι θες. Βάζω το έτσι. Έτσι. Το έχουμε! Το έχουμε στην κάμερα! Κανονικά αυτό θα πρέπει να ήταν μια μεγάλη πανσέτα. Σαν ένα μεγάλο μπέικον. Ναι. Αλλά μου λέει Ακροπόλης, όχι. Θα πάρεις λαιμό. Ρολό χοιρινό δεν θα κάνεις. Άρα δηλαδή, κανονικά έπρεπε να έχουμε πασέτα, αλλά τελικά έχουμε μπριζόλα. Ναι, λαιμό, χοιρινό. Εντάξει, μου λέει πανσέτα γίνει καλή. Δεν έχει κόκαλα, Όχι ρε, πας καλά, τίποτα.
Εσύ του πεις δηλαδή δεν θα κάνω αυτό. Θα κάνω πορκέτα. Πορκέτα του λέω. Και μου λέει τι είναι αυτό, ανθρωπέ μου, φύγε από εδώ. Όχι, του λέω ένα ρολό γυρινό. Α, τι πορκέτες μου λες τότε, μαλακίες. Θα φτάσει ακριβώς ο μπέικον. Ναι, πιστεύω. Τι πήρες κι άλλο. Όχι, αυτό πήρα μόνο. Α. Μαλάκα, ακριβώς φίλε. Ακριβώς. Και τώρα θα πάρεις αυτό το θαύμα της φύσης. Φέτα. 3,95. Θα το ανοίξεις. Θα το βάλεις. Του Night and Night. Βάζεις τη φέτα εδώ μέσα. Λοιπόν, όχι ρε μαλάκα, τι κάνεις ρε πούστη! Πόσο ηλίθιος είναι ρε φίλε, πόσο ηλίθιος είναι ρε φίλε. Πόσο ηλίθιος είναι. Ήθελα να πέσει σιγά σιγά. Ναι, είσαι χαζός μαλάκα. Σαν κονσέρβα. Πω, Πήγαινε πω, πω. το Το βάρο. Πάει. Ωραία. Για πέταμα είναι. Ναι, έτσι θα το βάλεις. Το βρήκες. Σαΐμι. Ξέρεις, θα την τρίψεις. Μπρο, αυτό είναι το αγαπημένο μου. Μαλάκα, τι θα φάνε τώρα. Μαλάκα, ακόμα εκεί είσαι. Τι νομίζεις μαλάκα, Μη βάλεις άλλα. πάρα πολύ νομίζω. Ναι, πάρα πολύ άσχημα. Τι δεν κάνει. Όχι ρε Γιάννη. Τι φάνε τώρα μέσα αυτή. Πέταξε το τέτοιο όμως αυτός. Αυτό είναι βλάκας. Α, τη φάμε τώρα, λοιπόν, φέρε μου λίγο. Όχι. Αυτό το κόψε μόνο τους. Έχει κάποιος καθαρά. Έλα εδώ λίγο. Αν είσαι στον κόλλο μου. Όχι, ένα αλουμινόχαρτο. Θα βάλω στον κόλλο. Όχι! Ω, έγινε leaked ο κάμεραμαν! Τώρα θα πάμε στο δύσκολο κομμάτι. Το τύλιγμα. Ας το πάνω μου, μπρο. Σπάγκο, Γιάννη. Τυλίγω. Είναι όλα έτοιμα. Σπαγκοραμένο, περίμενε. Οπότε θες να ξεκινήσεις, μπρο. Σε εμπιστεύομαι. Εμπιστέψουμε, φίλε. Το έχεις. Θέλω να εμπιστεύομαι. Έλα, ένα λεπτό, έτσι ωραίο, μπράβο. Καλά το πας. Το πας τέλεια. Μαλάκα, δεν το πάω τέλεια. Μαλάκα, μπράβο! Δεν πίστευα. Καλά το Η φέτα φεύγει όλη έξω. Εντάξει, είναι επειδή έχετε βάλει πολύ φέτα. Μαλάκα, είναι πολύ καλός, φίλε. Μπράβο, έλα, το έχεις. Το Μπράβο! κάνω κάθε μέρα με πετέτες αυτό, δεν το ξέρω. Λέμε το σπάγκο γιατί ήταν άμα λέτε που δεν είναι σπάγκο. Και όλη η φέτα από την άκρη θα φύγει. Για πες 10. Μάλιστα, κοίτα πόσο μεγάλο είναι. Για πες 10. That's what she said. Τεράστιο. Γιάννη, για πες 10. Μπράβο! Πύραυλος. Άμα αυτό δεν And είναι we δουλειά, keep it there. άμα αυτό δεν είναι δουλειά, τι είναι. Λοιπόν, το σηκώνεις. Μου το σήκωσε, ωραία, άστο. Τι νομίζω Ξέρεις να ότι κάνεις χρειάζεται. κόπους. Ναι. Απλά κάνεις ένα και ακόμα ένα. Ίδιο. Ίδιο ακριβώς. Ναι. Εντάξει, δεν είναι να υποστηρίζει πόσο αγγυλά. Οκ. Τι είναι εδώ πέρα, ρε, χαλί. Είναι πιο μεγάλο κάπου. Σε λες και βγαίνει μια πουτσίτσα από μέσα. Λες και είναι σάντουιτς και το έξω είναι και αυτό κρέας. Σαν γλώσσα δεν είναι αυτό. Μια στιγμή αν ζούσα. Ωπα ρε, μαλάκα, Ρε, αυτός μίλησα, ρε, μαλάκα. He's not a man, he's a machine. Τι άντρας Χριστίνα. Ηρεμήστε. Μπράβο, σαν ένα μεγάλο πουρο είναι. Ε, Εσύ ξέρεις. όχι. Όχι μαμά, δεν ξέρω. Νομίζω ότι τελειώσαμε. Tonight and night. Οι πατάτες. Αυτό κανένα το κάνω στο τέλος. Τώρα τα κάναμε ανάποδα. Τι. Πρέπει τώρα να καθαρίσεις κρεμμύδια, να κόψεις Δεν πατάτες. το ξέρουμε. Έτσι έχει το επεισόδιο του cooking. Νομίζω το έχω δει, αλλά δεν θυμάμαι τώρα τι το θέλουμε. Θα κάνεις έτσι. Και έτσι δεν κάνεις εσύ. Όχι, κάνω έτσι. Το δεν ταχύνει είναι 5%. Κάνω έτσι εγώ. Οκ. Εδώ θα το κάνουμε, μάγκες. Μ' άρεσε αυτό. Έτσι ξεκινάνε τα βίντεο. Ισχύει, bro. Ο πλάκα πλάκια. Ο πλάκας. Περίμενε. Ω μαλάκα, πάει καλά, έσωσα. Θα το κόψω ροδέλες. Α, τέλεια. Θα το ξεπλουτίσεις πρώτα. Έχεις 15€ δώρο. Έτσι έχω έμεινε αυτό.
Δεν νομίζω. Σίγουρα όχι. Fuck. Και δεν το ήξερα. Το κρεμμύδι όταν το κόβεις τη φλούδα την απ' έξω δεν είναι μετά μέσα όμορφο. Άρα πέταγες ένα κρεμμύδι. Όχι, τα είναι πάρα πολύ αυτά. Εσείς πέταγατε ένα κρεμμύδι. Ναι, bro. Ένα κρεμμύδι τύπου... Κάτσε, τι κρεμμύδι. Το φρέσκο, το πράσινο, το λευκό ή αυτό. Δεν λες. Κάπου τόσες. Κρεμμύδι να είναι και ό,τι να είναι, Γιάννη. Ναι, είσαι φαν. Μαλάκα σήμερα πριν ξυπνήσω, μαλάκα λέω πρώτα έχω ιστορία, πάει από εσύ ρε φίλε. Ας γαμίσω ένα κρεμμύδι. Εδώ. Τι θα κάνεις αυτό. Εγώ θα το πάω. Άλλο λίγο σιγά. Εντάξει, τι κάνω, μαγκές. Εδώ πέρα. On the ring. Στον κόλλο σου, Στον κόλλο μου. Αυτό που κακθείς μαλάκα. Το ταψί είναι πολύ μικρό, οκ. Από εδώ όλοι πηγαίνουμε γυμναστήρια. Εγώ δεν πάω. Άλλοι... Ναι, κόπηκες. Overreaction final boss. Το είδες, το έχει την κάμερα. Clip farmer. Clip farming. Ο πρώην νομίζω ότι είναι ο Jinx. Όλοι πάμε εδώ πέρα γυμναστήρια, θέλω να πω. Άλλοι σοβαρά, άλλοι μη σοβαρά, άλλοι το παίζουμε γυμναστήρια. Άλλοι είναι ίδιοι 3 χρόνια. Άλλοι τι. Άλλοι είναι ίδιοι 3 χρόνια. Τι εννοείς, τι θες να μου πεις. Τι σου είπε ρε Γιάννη. Εκτός αν μου μιλάει για τον εαυτό του. Εκτός να μιλάει για σένα. Για μένα δεν μιλάει. Γιατί έχω πέσει εδώ και 3 χρόνια. Θέλω να στεναχωρηθείς, είναι κάτι. Μακάρι να ήμουν εκεί. Πιο χωρίς, πιο χωρίς. Πρόσεχε μπρο, είναι επικίνδυνο αυτό. Εντάξει, δεν θέλουμε άλλο. Δεν θα φορέσει το κρέας καν, μάλλον. Δεν θέλω μάλλον και έχω να χρησιμοποιήσει το 1/3 μόνο. Τσάπα άνοιξαν 2 γραμμίδια. Γιάννη, γιατί το κάνουμε αυτό. Ω μαλάκα. Στέλιο, όχι, όχι, Στέλιο. Ο μαλάκας στο ζουγάσου που πονάει. Για να δω. Σφίξε τα. Δεν θέλω να σου πεις. Ποια. Τα μάτια σου ρε μπράκ, τι τα αρχίδια σου ρε μπρο. Δεν κλείσει τα απλά. Γιάννη, γιατί βάζουμε κρεμμύδι στο τέτοιο. Χαίρομαι που ρώτησες. Βάτα έχει και βυξόπαλα ρε μαλάκα η μύτη μου. Γαμό, το κρεμμύδι. Ο θάνατος. Γιατί κόψατε 2 κρεμμύδια. Έτσι γινόταν, πες αναβολικά. Πω μαλάκα δεν κάνω τίποτα τώρα. Γιάννη, δεν πειράζει, το έκανα θαύμα. Ωραίο φαγητό ρε. Κρεμμύδια θα φάμε μόνο. Εντάξει, θα έχουμε πολλά. Κρεμμύδια με λίγο κρέας. Θα διαλέξουμε και ίδιες συνομάγες. Με το σαλάτα από το λαμπάκι. Να το στείλουμε. Μα το ξέρεις δεν υπάρχει τώρα και δεν τρώεις σαλάτες μόνο με κρεμμύδι. Με το ξέρεις την κάνει όμως, λες το πούσετε ρε. Πω μαλάκα. Πατάτες τώρα. Πατάτες. Να δω που θα χωρίσει το κρέας. Εκτός άμα λέτε να το παρατήσουμε και να φάμε κρεμμύδια με πατάτες. Καλό είναι για το πράγμα ρε. Μπράβο πλάκα. Κανονικά θα σας ξεφρουδίζαμε, αλλά... Όχι, καλύτερα με φλούδα. Περισσότερη και... Σίγμα, σίγμα πώς. Αυτό ακούει τώρα. Ναι ρε. Τι ακούς Γιώργο. Μέγα, πριν ακούγε τα κοντά ήταν intro. Γαμάνα, εγώ τα ακούω. Το τέτοιο Άρα, εγώ. φαντάσου τι θα άκουγε πριν από αυτό. Τζότζο, soundtrack. Θες να ακούσεις τώρα τι ακούω. Ποιος είναι ο Τζότζο. Μια μαλακιά. Έλα, βάλε τέτοιο. Τούπακ. Ας τα μέσα ρε μαλακα, μέσα. Θες να μας δείξει ενημέρωση, Πριν Γιάννη. ήρθε βάλουμε από πάνω. Το Πριν κρέας, αυτό το είπες. κρέας που πάμε. Κοίτα, μέσα έτσι τελείωσε. Και μπύρα! Και μπύρα! Την πήρα. Ναι. Τι ρίχνω. Όχι, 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 όχι. Α, Θα χάσω. Έξω εδώ μουστάρτα. Είναι κλειστή. Έβαζα μέσα λίγο ακόμα, να. Κοίτα πέρα την ομορφιά της φύσης. Της φύσης, Κωνσταντίνε! Γιατί αυτό είναι η ομορφιά φύση. της φύσης συναντά την... Όταν η ψυχοσύνθεση του κόσμου συναντά την πούτσα του λαού. Οκ. Ρίξε, όχι έτσι, κάνε μια ώρα έτσι. Έτσι έκανα χθες το βράδυ. Πρώτη φορά βγάζω τσιμουτσά. Απ' τα αυτιά μου. Πόσο? Βάλε. Βάλε κι άλλο! Μη σταματήσει εκεί. Οκ.
φτάνει, εντάξει, πώς τα βάζει μάνα. Μα ο μπρο λέει φτάνει, μόλις έχω βάλει περισσότερο από ό,τι πρέπει ρε. Μουστάρα από μέσα. Τι, πήρα εδώ Φτάνω από μέσα. μέσα μπρο. Μουστάρα εδώ μέσα. Πώς το ανοίγεις έτσι. Είσαι χαζός. Δεν μπορούσε να έπαιρνε το χέρι. Ακατάλληλος, ρε. Ακατάλληλος, δεν έλεγες μια λέξη τέτοια. Γιατί σταμάτησες να λες ακατάλληλος. Νιώθω να χαίει. Ποια φτάνει, φτάνει. Μπρο, θα το δοκιμάσεις. Μπα. Ας το καλύτερα. Όλο τον αυτό Άσε με λίγο το κάνω εγώ, άσε με λίγο. A white man came across the street. Τι? The street. The sea. Τι μαλακίες κάνετε ρε. Μπρο, εντάξει να πω μουστάρδα, μπρο. Μόνο και άλλη την πήρα ρε. Δεν έχεις μαρινάρει καθόλου τις πατάτες, Αυτή είναι η μαρινάδα. Α, θα το ρίξω από Πόσο πάνω. μυαλό σου παίρνει αυτό για να... Εσύ τι νομίζεις θα βουτάμε εδώ πέρα το κρέας με τις πατάτες. Ναι. σου? Εγώ λέω με ρίγανη. Πατάτες, Ακόμα ρίγανη. και ρίγανη. Ποιο είναι το χειρότερο γυναικείο όνομα? Απροξυλάντρη, μπρο. Υπάρχει χειρότερο. Κάτσε φίλε, αυτό θέλει συζήτηση. Έχετε και μιλάει ένας που λέγεται Γιάννης, ξέρω εγώ, Γιάννης. Ποιο είναι χειρότερο καταρχάς, αυτό, Γιώργος ή ο Γιάννης. Λοιπόν, να συμφωνήσουμε. υπάρχει χειρότερο. Πρέπει να συμφωνήσουμε ότι και τα δύο Είναι full- χάλια. Common name. Είναι common name. Δυστυχώς όμως, ευτυχώς εγώ έχω το Εφραίμ. Α, Αν πεις Εφραίμ, Εσύ θα είσαι- σου πει Το- Το Ιωάννης είναι upgrade ή είναι downgrade. Down Ιωάννης. Ναι. Ναι ρε μπρο, είσαι σαν φλόρος. downgrade Εντάξει, είναι. Το έχω στο μυαλό μου και εγώ έτσι. Ωραία. Όχι, μη πιείς μωρέ. Τι αμαία ρε φίλε. Λεμόνι έριξες. Α, λεμόνι. Έχει βγει όλο έξω. Άρα Γιώργος ή Γιάννης είναι χειρότερο. Ρε μπρο, δεν υπάρχει... Και τα δύο απέσια Άκου, είναι. τα common names Εμένα μου είναι- αρέσει το όνομά μου. Τα common names είναι safe. Δεν θα πας λάθος. Ναι, Δεν θα εντάξει. πει ο άλλος... Ναι, αλλά τι... Γιάννης ή Γιώργος, αν είναι δυνατόν. Τι ρε μπρο. Είναι πολύ common. Τα common είναι safe ρε μπρο. Και το Κωνσταντίνο σου Και δικό το υποστηρίζουμε είναι common. Ναι. Και το στέλιος είναι κάπως. Εδώ Είναι πιο σπάνιο αυτό νομίζω. Ναι, αλλά είπα Σε κάπως. σχέση με τον Γιώργος, το Σόγιος είναι σίδωρος. Λοιπόν, Ισίδωρος. Σιδερής. Αγαμέμνονας. Ήξερα ένα παιδί που το λέγανε Αγαμέμνονα. αχα, μεμνάς. Θα βάζω με αυτό ή να βάζω κάτι άλλο. Ναι, βάζει έτσι. Και εδώ πάνω Ναι, ναι. Δεν θα μου ρίξεις. Όχι τι κάνεις. Πώς καλά στο κρέας. Βάλε, χύσε εξής. Χίστο ρε κανονικά. Χίστο. Damn. Τι δεν φάμε. Άστα μπρο. Θέλετε να παραγγείλουμε. Χαλά στο vibe ρε μαλάκα. Χαλά στο vibe ρε πούστη. Συμφωνώ ρε μαλακά. Τσιμπούκι. Αυτό αξίζει να περιμένεις, αξίζει να πεινάζει αυτό. Κάντε ένα μασάζ. Τι λες ρε μπρο, απλωμένο είναι. Θα πάρω ένα μαζί παντού ρε. Πατάρες εδώ πέρα. Βάλε λατάκι. Δεν βάλε λατάκι. Έβαλες τη λάτι, να βάλω κι άλλο. Ναι. Θα κάνω κάτι ψυχή. Ποιος κάνει μασάζ εδώ. Γιατί δεν το κάνει αυτός που κάνει μασάζ. Γιατί εγώ I'm doing too much. Μπορείς να το έχεις Θα αναδυναχθεί το κρέας αν μου το κάνει ο Στέγης. Από απόλαυση. Σκάμω όλα. Μόλις τελειώσει το μασάζ θα πει 50 ευρώ. Στο κρέας. Φέρ' τα γαμημένο. Και από εδώ. Ο μαλακά θα είναι τέλειο. Ελπίζω να τελειώσει. Μην αποδειχτεί μαλακία. Δεν νομίζω μπρο. Φοβάμαι μην ψηθεί καλά μέσα. Το τέτοιο. Αυτό είναι το δύσκολο. Τώρα το δύσκολο. Να ψηθεί μέσα είναι καλά. να ψηθεί μέσα καλά. Μα για τέτοια φαγητά δεν έχω φάει ρε μου, μέσα μπρο. Γι' αυτό είσαστε εδώ. Παρακολουθείτε εξής από το σπίτι. Έχει φτιάξει η γιαγιά μου τέτοιο. Keep the vibe ρε. Καλύτερα προβόλα τώρα ρε. Καλύτερα βγάζει αίμα ξέρω εγώ. Έτοιμο! Έτοιμο. Μπαίνει φουρνό! Μπαίνει φούνο στους 185.000 βαθμούς. Φέρε μάνα στη μαλάκα. Πάρα να ρωτήσω κάτι. Ναι. Έχετε κάνει 17 βίντεο. Πόσα? 17 βίντεο. Ωραία, πες ότι έχουν κάνει αυτά δείτε. Δεν έχει βγει ούτε ένα. Δεν. Έχετε βγει ούτε ένα. 17 είναι μαζί και από τις δύο κανόνες μαζί. Έχετε κάνει 10 βίντεο. Τι εννοείται, έχουμε λάβει τόσα σχόλια αγάπης και στήριξης. Που γι' αυτό συνεχίζουμε. Έχουν περάσει 7 μήνες εδώ τα βίντεο. Είμαστε κλεισμένοι εδώ μέσα. Με τα σκυλιά. Και περιμένουμε να ψηθεί το κρέας. Λοιπόν, βγήκε Το εδώ blender. πέρα. Φανταστικό. Έλα να δεις, έλα να δεις.
Είναι αυτό. Μπορεί να μην είναι σας τέτοιο το μάτι, αλλά δεν τελειώσαμε εδώ. Άκου τι θέλω να κάνεις. Υπάρχει ένα extra step. Να το κόψουμε σε λωρίδες. Όχι, θα πάρεις το μπλεντεράκι και θα βάλεις τα κρυμμύδια όλα εδώ μέσα. What the fuck? Όλα τα κρεμμύδια μέσα εκεί. Ωραία μαλάκα. Τι καψόρι είναι αυτό. Πάρα με κουτάρι. Αυτό να γίνει κάποια σάλτσα. Και αν μπορείς, θα γίνει μια σάλτσα. Θα βάλουμε πάνω σάλτσα κρεμμυδιού. Θα δεις. Τώρα σκουέσος. For real. Είναι κλασική αυτή η σάλτσα που γίνεται, το ξέρει και η μαμά. Το ξέρει η μαμά. Που παίρνει τα κρέμμυδια και τα μπλεντεράρεις. Μαζί με το ζουμάκι εδώ πέρα. Ναι. Για να μην μιλάει, κατάλαβα. Ούτε η μάνα μου το γράφει. Many minutes later. Νομίζω κλάρμα είναι τα υπόλοιπα. Πες έχει εδώ από κάτω καλά. Εντάξει, άστα ρε μαλάκα. Μάγκες. Όπα, τσιλ. Ακούστε με, μάγκες, ακούστε με. Δεν υπάρχει και τίποτα έτσι. Λοιπόν, Όχι ρε μαλάκα, Στέλιο. Πάρ' το τώρα με τα χέρια ρε. τώρα το χτυπάμε. Λέω να χρησιμοποιήσουμε Α, κάπου θα βάλει και ένα σκόρδο. Σκόρδο. Θα μπήκε. Μπήκε, έβαλες εσύ κάνα. Δεν θυμάμαι τώρα. Κομμάτι περίεργο. Με ρωτάς. Το σκόρδο έχει γίνει τώρα μπρο μέσα. άστο, ρε. Λοιπόν, το χτυπάμε. Τι κάνει αυτό το πυρούνι ρε μαλάκα. Το Κουτάλι είναι μπρο. σκάσε. Μπρο, μπράβο, το είσαι κάτω. Εντάξει ρε μπρο. Είσαι ακατάλληλο. Ανά το σκόρδο. Το κατάλληλο, γιατί σταμάτησε να το λες, όντως. Χτύπα. Τι θα χτυπήσω. Το κρεμμύδι. Θα βάλουμε μέσα και το σκόρδο. Α, λες να βάλουμε τον Αλλά λες να μην φας εσύ, Θα δώψω μια μερίδα. Αυτό με ψωμί που Ξέρεις, άμα κόψουμε μερίδα θα είναι και λόγω για 5 άτομα ή για 4. Πάμε. Hit it. Πριν είπες δεν θα φας τώρα, αλήθεια. Ρε μπρο, για 5 άτομα μου φαίνεται θα είναι λίγο, δεν ξέρω. Γιαούρτι. Τι γιαούρτι είναι μαλάκα. Όχι σε όλο γιαούρτι. Τι πας να κάνεις. Άνοιξε. Α, οκ. Το δέχομαι. Αυτό το κάνω εκεί πέρα. Το δέχεσαι. Το δέχομαι. Δεν θα πάω πάνω στο κρέας αυτό. Θα γίνει κάτι σαν σως, ρε. Θα είναι ξινό ρε μαλάκα, θα είναι ξινό ρε. Θα το σώσει το γιαούρτι, να ξέρεις. Και λίγο μουσάλα πες να το σώσει. Κουμπάνα ρε. Έχει πέσει μου σέβρα. Επόμενη φορά μα λέει το μέρο κάτω στο δρόμο. Μη πάτε ρε μαλάκες. Ωραία, αυτά είναι Μη Δεν πάτε. βγάζει νόημα αυτό που λες. Τι κάνει. Τι κάνεις, ρε. Ρε φίλε, τώρα ρε. Τι μιλάς ρε μου. Λοιπόν, βάλε λίγο ζουμάκι εδώ μέσα. Βάζε αυτό εδώ. Ρίχνε. Τι σκύλο αυτό. Τα πάντα, μπρο. Έλατε. Την κούφι σκέφτεσαι. Έχει λάδι μαζί, το βλέπεις εδώ πέρα στις πτυχές. Εμπιστευτείτε με. Είναι από το κρέας. Γλύπος. Ναι. Σαν λάδι με το ίδιο. Πω, δεν έχουμε ψωμί στο χαζί ρε μαλάκες. Μπρο, προλαβές αν δεν να πας να πάρεις, ξέρεις. Τέτοια ώρα κάνεις φούρνος ρε. Ωραία. Σούπερ μάρκετ. Για ξανακοπάνα. Σούπερ μάρκετ. Κυριακή. Ω μαλάκα, σε κάνω πάλι Γιώργο. Μαλάκα, Γιώργο, μην το κάνω στο πόλο. Οκ. Μπρο, έδειξες μες στη μάπα μου, ρε. Αλήθεια. Φτάνει. Ρε, γιατί δεν φτιάχνουμε ψωμί. Ξέραμε τους κροδαγιά, Να μπρο. περιμένουμε 2 ώρες. Για άνοιξε. 2 ώρες μόνο για ψούς. Και ξαναχτυπίνα. Σαρτιπίνα. Ξαναχτυπίνα. Έχετε ξενερώσει και με Μπρο, εγώ κάνω trust the process. Και απλά θα Ε, δείτε. όχι, θα βγει τέλειο. Ματίζομαι. Θα βγει τέλειο. Απλά πρέπει τώρα να μιλήσουμε για κάτι. Μπρο, έχει κάνει φέτα, έχει γίνει πικ μέσα. Ναι, αγαπώ που μ' αρέσει η φέτα, πω. Να δω πώς θα το κόψουν τώρα αυτό. Πω, μαλάκα. Ροζ. Όχι, παίζαμε πολύ ωραίο. Κάτσε, Ναι, ρε, πώς εννοείται. κόβω και τόσο εύκολα. Μήπως είναι τόσο ζουμερό. Μπρο, είναι απίστευτο. Απ' την Ανάποδα ρε άλλη. μαλάκα. Μα και πάλι κοίτα εδώ Κοίτα εδώ μάλλον. πέρα, Κοίτα εδώ, Βάλ' κοίτα τον εδώ. άποδο. Εντάξει, φακ. Πάσου. Θα κάνω μια εδώ πέρα μεριδούλα. Βάλουμε την πατάτα. Τραβάει. Ναι, τραβάει. Απλά είχα τρομάξει, έλεγε 20% μπαταρία και νόμιζα ότι σταμάτησε. Βάζουμε εδώ πέρα τη σαλτσούλα Μπρο, βάλ' μας. τον άποδα πρώτα λίγο να φαίνεται. Το επόμενο, το επόμενο. Πάνω.
Πω μαλάκα. Τι λες ρε μπρο. Δεν προτιμούσα τα Είχα καιρό. Και λοιπόν, τώρα ξέρετε τι κάνουμε. Πάρτε πυρούνι. Δοκιμάζουμε. Πάρτε πυρούνι. Πάρτε. Όχι ρε, εντάξει, πάτε εσείς. Ωρε μαλάκα. Λοιπόν, πάρε ένα μαχαιροπύρνο. 20 ευρώ αυτό το χείλο. Καλά, 20 ευρώ και 25-26 ευρώ γιατί δεν Δεν είναι είναι και πολύ, η δεν είναι πολύ, δεν είναι πολύ. Μπρο, πω μαλάκα παίζανε και γάμο. Τέλειωσε. Μαλάκα, αυτό το πιάτο το βάζεις για 15 ευρώ σε μαγαζί. 15-20 πες μου. Έχει ακραίο χρώμα, Βούτυρο. Καλά, μην φάτε πολύ, αυτό είναι για ένα. Για ένα άτομο ρε. Μη χαλάμε το τρώει ο Βλάκ. Άσου γερστό στο πιάτο. Δεν το Γιάννη αυτό. Δοκίμασε, μπρο, δοκίμασε. Το έχει φάει όλο το εννοώ. Και έχει πάρει ένα τεράστιο κομμάτι. Ω μαλάκα. Βάλει φυρό που φάει το αίμα. Τι χείρο είναι αυτό. Έλα να δεις πόσο μαλακό είναι. Και βλέπουμε εμείς ένα μαλάκι να πεινάμε. Ναι, μπρο. Ποιος από τους δύο θα πάρει το Κάποια ζώα δεν με πίστευαν. Δώσ' το. Μπράβο, πολύ δυνατό. Εκτός άμα κόψουμε. Λοιπόν, από άλλο. φίλησε μου την πουτσα και καλά τα λέμε στο επόμενο.